Ελάσε με τώρα παίζω. Το πήρα. Λοιπόν, Nintendo Switch 2. Το έχω επιτέλους στα χέρια μου. Έχοντας παίξει αρκετές φορές, μπορώ να πω ότι έχει μεγάλη διαφορά από το πρώτο Switch. Για το hardware δεν θα σου πω πολλά, θα τα βρεις στο site. Εγώ θέλω να σου περάσω την εμπειρία που παίρνεις από αυτή την κονσόλα. Κρατάς κάτι premium στα χέρια σου, νιώθεις τη διαφορά από το προηγούμενο και σίγουρα έχεις μια τεράστια γκάμα παιχνιδιών από το πρώτο Switch, τα οποία έχουν πάρει και αναβάθμιση εδώ. Επίσης είναι τεράστια διαφορά από το εδώ. Υπέροχο. Τάκ, μπήκε. Η οθόνη είναι μεγαλύτερη και εδώ το μέγεθος μετράει. Αλλά δεν είναι OLED όπως ήταν στο προηγούμενο μοντέλο. Να σου πω την αλήθεια, εγώ δεν το κατάλαβα και δεν με νοιάζει και τόσο. Δεν έπαιζα OLED και από μικρός, εντάξει. Η διαφορά στα γραφικά είναι τεράστια από το προηγούμενο και επιτέλους πιάνει, ρε παιδί μου, αυτό που έχουν και οι άλλες κονσόλες, χωρίς να έχει τον όγκο της άλλης κονσόλας. Αν είχες το πρώτο Switch, εγώ θα σου έλεγα να το αγοράσεις γιατί η διαφορά που θα νιώσεις σαν εμπειρία είναι τεράστια. Και με παιχνίδια που μπορεί να έχεις παίξει και πριν, όπως το Odyssey, Zelda, έχουν πάρει και upgrades αυτά και πραγματικά είναι εξαιρετικά. Ή και τα καινούργια παιχνίδια που έχουν βγει τώρα, Donkey Kong Bonanza, Super Mario Kart World, Fast Fusion και το Super Mario Jamboree με τέλεια mini games για να παίζεις με τους φίλους. Αν δεν είχες Nintendo Switch και θες να αποκτήσεις πρόσβαση σε όλη αυτή την γκάμα παιχνιδιών που έχει Nintendo, είναι η καλύτερη επιλογή. Γιατί από το Switch Online έχεις τη δυνατότητα να παίξεις παιχνίδια από το NES, από το Super Nintendo, από το Game Boy, από το Game Boy Advance, από το GameCube. Όλα τα παιχνίδια της Nintendo. Τέλειο για retro gaming και παίζεις είτε στο χέρι είτε στην τηλεόραση. Πρώτη. Λερώθηκε. Και αυτό. Switch Pro Controller 2. Αν θες να παίζεις την τηλεόραση ακόμα πιο άνετα, τώρα που έχει και 4K ανάλυση, αυτό πρέπει να το αγοράσεις χθες. Εγώ πάω να παίξω τώρα. Γράψε με στα σχόλια αν θα το αγόραζες ή το έχεις ήδη αγοράσει, ποια παιχνίδια σ' αρέσουν. Ό,τι θες τέλος πάντων, ρε παιδί μου. Και τα λέμε εκεί.